ΠΑΟΚ. Κοίτα, έτσι όπως το βλέπω εγώ το έργο, νομίζω ότι ο Σάντος δεν θα έρθει στο ΠΑΟΚ. Ο Ζαγοράκης, ο οποίος θεσμικά είναι έξω από τον ΠΑΟΚ, αλλά μη θεσμικά είναι κοντά στο μεγάλο μέτοχο, είναι επιθυμία του κτλ. Για να γίνονται και δουλειές. Εντάξει, γίνονται και δουλειές. Τώρα, ο Σάντος είναι ματαιοδοξοφιλόδοξος και κάνει το σκληρό πεπόνι. Γιατί κάνει το σκληρό πεπόνι? Γιατί ο Καριόλης πιστεύει, και όχι άδικα, ότι μπορεί με την Πορτογαλία μπορεί να το πάρει κιόλας. Και αν το πάρει με την Πορτογαλία στα 64, κάπου τόσο πρέπει να είναι ο Σάντος, έχει την τελευταία του ευκαιρία να κάνει μια πολύ μεγάλη, έτσι, μεταγραφή προπονητική και να σώσει, εκτός από τα παιδιά του, να σώσει και τα εγγόνια του. Και εγώ το ίδιο θα έκανα. Δηλαδή σου λέει, γιατί να πάω τώρα σε αυτούς τους μαλάκες εδώ πέρα, οι οποίοι ΕΠΟ δεν πήρανε. Έχουν εκείνη τη μούμια του Φαραώ, το Κυρτζίκι, είναι με το Μαρινάκι. Ανανέωσε ο Τζαβέλας, ανανέωσε ο, πώς τον λένε, ο, που είναι πιο άργος και από το χώρο του, από το δικό μου, ο Τζιόλης. Λοιπόν, ανανέωσε, θα μείνει ο Κλάους, δεν πουλιέται, και μπορεί να μείνει και το άλλο, το άλλος απατεώνας ο ποδοσφαιριστής, ο Μπερμπάτο, αυτή η απάτη μεγάλη. Σου λέει τώρα τι να πάω, να βγαίνω τρίτος και τι να πάρω, 1,5 εκατομμύριο το χρόνο, πολύ ωραία. Αν πάρω όμως, πάω στον τελικό ή πάρω το Euro με τον Ρονάλντο, ποντάρω πάνω του κτλ, μπορεί να με ζητήσει μια μεγάλη ευρωπαϊκή ομάδα και να πάρω πολύ περισσότερα χρήματα και να πάω και σε μια πολύ μεγαλύτερη ομάδα. Αυτό είναι το στοιχείο το οποίο πιστεύω ότι τελικά ο Σάντος δεν θα έρθει στον ΠΑΟ. Τώρα, αν δείτε όμως να μην παίρνει ο ΠΑΟ προπονητή, γιατί πολλοί μιλάνε με τον Ίβιτς. Ναι, ο Ίβιτς, αυτό, ο Ίβιτς και τα λοιπά. Μείνει με τον Ίβιτς, ξεκινήσει προετοιμασία ο Ίβιτς. Και να τον περιμένουν, αυτό θα είναι μεγάλο καριολίκι και μεγάλη ξεφθύλα για τον ΠΑΟΚ. Να περιμένουν δηλαδή να κάνει την προετοιμασία ο Ίβιτς. Αυτό δεν νομίζω ότι θα γίνει. Εάν θα γίνει αυτό, είναι μια ποδοσφαιρική μαλακία. Είναι μια ποδοσφαιρική ηλιθιότητα. Είναι μια επικοινωνιακή μπαρούφα. Μια από τις πόλεις. Δεν θέλω να το πιστεύω ότι θα γίνει αυτό. Δεν θέλω να πιστεύω ότι θα ξεκινήσει ο ΠΑΟΚ με προετοιμασία τον Ίβιτς. Για να περιμένει τον Σάντος, εάν δεν πάει καλά, να τον πάρει. Εγώ θα ρίξω πολύ κράξιμο. Σου πω, κύριε, δεν θες να έρθεις, ωραία. Θες να πάρεις το ρίσκο σου, πολύ ωραία. Εγώ θα πάρω άλλο προπονητή. Άντε και γαμίσω άμα βγεις εκτός οκτάδας από την Πορτογαλία. Στα παπάρια μου. Πήρες το ρίσκο σου και έχασες. Το κατάλαβες. Πήρες το ρίσκο σου και έχασες. Μαγκιά σου. Εγώ όμως, αν πάρεις το ρίσκο σου και χάσεις, δεν μπορώ να σε περιμένω. Δεν μπορώ να γίνω η πουτάνα σου εγώ. Έτσι το βλέπω.